Καλημέρα! Είμαστε στην Καβάλα. Μόλις παρκάραμε και φορτίσαμε το αυτοκίνητό μας και θα κάνουμε τώρα μια βόλτα στην πόλη, να φάμε και κάτι για πρωινό. Λοιπόν, πολύ λίγα λόγια για την Καβάλα. Η Καβάλα είναι η 4η μεγαλύτερη πόλη της Μακεδονίας και η 16η στην Ελλάδα. Έχει ένα φανταστικό λιμάνι, εμείς ερχόμαστε πρώτη φορά. Οπότε θα προσπαθήσουμε να την εξερευνήσουμε λίγο και να σας δείξουμε και εσάς όσο περισσότερα πράγματα μπορούμε. Πίσω φαίνεται το Ιμαρέτ που λειτουργεί αυτή τη στιγμή σαν ξενοδοχείο και πάνω είναι το φρούριο της Καβάλας. Αν καταφέρουμε θα ανεβούμε και προς τα πάνω, να σας τα δείξουμε και με μεγαλύτερη λεπτομέρεια. Πάμε! Πάμε! Το όνομα της Καβάλας είναι πάρα πολύ πιθανό να το πήρε από την αρχαία λέξη σκλαβάλα, η οποία αυτή τη στιγμή είναι η παλαιά πόλη της Καβάλας. Είμαστε μπροστά στο λιμάνι, το οποίο κατά τον 19ο αιώνα έπαιξε πάρα πολύ σημαντικό ρόλο στη ζωή της πόλης, καθώς υπήρξε σταυροδρόμι του εμπορικού δρόμου ανάμεσα στην Ανατολή και στη Δύση. Επίσης στην πόλη υπάρχει και μουσείο καπνού. Τα καπνά έφερναν στην πόλη μεγάλο εισόδημα. Και αυτό κυρίως γιατί υπήρχε το λιμάνι και γινόταν από εδώ πάρα πολλές εξαγωγές. Γι' αυτό θέλοντας να τιμήσουν αυτό που τους έδινε φαγητό, έφτιαξαν και ένα πάρα πολύ όμορφο μουσείο. Έξω από τον Ιερό Ναό του Αγίου Νικολάου, είναι ο πιο χαρακτηριστικός ναός στην Καβάλα. Ήταν παλιό τέμενος του Ιμπραήμ Πασά, το είχε χτίσει προς τιμήν του και τώρα μετά την απελευθέρωση της Ελλάδας έγινε ο Ιερός Ναός του Αγίου Νικολάου και πραγματικά είναι πάρα πολύ όμορφος και πάρα πολύ ιδιαίτερος, γιατί θυμίζει και τα δύο, θυμίζει και τζαμί, θυμίζει και εκκλησία. Είναι πάρα πολύ όμορφος και έχει πολύ ωραίο ψηφιδωτό στην είσοδο. Καθίσαμε να φάμε το πρωινό μας, μπουγατσούλα με τυρί. Παραδοσιακό εδώ πέρα εννοείται είναι η μπουγάτσα με το τυρί και η μπουγάτσα κρέμα. Είναι πάρα πολύ νόστιμα και τα δύο που έχουμε πάρει και οπωσδήποτε πρέπει να δοκιμάσετε. Ναι, η Ιφηγένεια τυρόπιτα.
ξενοδοχείο, το οποίο είναι ένα πολύ ιδιαίτερο κτίσμα. Έχει αυτόν τον ιδιαίτερο χαρακτήρα γιατί οικοδομήθηκε το 1890 από έναν πολύ γνωστό Ούγγρο καπνέμπορο. Το έκτισε για να μένει και ήταν εδώ και η επιχειρηματική του έδρα. Γι' αυτό το λόγο έχει αυτό το πολύ ιδιαίτερο στυλ, το οποίο δεν συναντάμε εύκολα στην Ελλάδα. Έχει πάρα πολλούς πύργους και πολύ έντονα στοιχεία μεσαιωνικής κατοικίας. Είναι πραγματικά πάρα πολύ όμορφο και ιδιαίτερο. Πάρα πολύ ιδιαίτερο μνημείο, ιδιαίτερης ιστορικής αξίας για τη χώρα μας. Ο κύριος που απεικονίζεται στο μνημείο αυτό ήταν ένας Αμερικάνος πάστορας, ο οποίος με δικά του έξοδα διέσωσε περίπου 300.000 Έλληνες από τη Σμύρνη. Τι σημαίνει αυτό? Πλήρωσε τα ναύλα για τα πλοία για να έρθουν οι μη μουσουλμανικοί πληθυσμοί από τη Σμύρνη μετά την καταστροφή στην Ελλάδα. Μάλιστα ήρθε ο ίδιος σε επαφή με τον Κεμάλ Ατατούρκ και του ζήτησε διορία για να μπορέσει να σώσει όσους περισσότερους χριστιανούς μπορούσε. Και ο Κεμάλ του έδωσε 11 ακριβώς μέρες διορία για να μπορέσει να μεταφέρει όσους περισσότερους χριστιανούς μπορούσε. Έτσι εκείνος με δικά του αποκλειστικά έξοδα ναύλωσε ξένα πλοία και έφερε τους χριστιανούς και τους διέσωσε μετά την καταστροφή της Σμύρνης και τους έφερε στην Ελλάδα. Γι' αυτό και τον έχουν κάνει και μνημείο. Και η φράση είναι και πάρα πολύ όμορφη. Είναι από τότε φτιαγμένο, είναι σε δέρμα. Είναι το λάβαρο της Ενώσεως. Αυτό είναι το λάβαρο, το τότε. Εμείς φτιάξαμε ένα καινούργιο λάβαρο γιατί αυτό είναι σίγουρο να πάει σε εκδηλώσεις. Δεν υπήρχαν καρέκλες και τραπεζαρίες που έχουμε σήμερα. Είχαμε αυτό το σοφρά, το λέγαμε και τάβλα και καθόταν γύρω-γύρω η οικογένεια. Έβαζε ένα ταψί τραχανά στη μέση και όλοι τρώγαμε γύρω-γύρω με τα κουτάλια μας. Αυτή η κυρία είναι ντυμένη όπως ντυνόντουσαν πολλά χρόνια πριν στο Μέτσοβο. Βλέπεις, και είναι έτοιμη να ανοίξει ένα φύλλο για να φτιάξει πίτα. Φτιάχνει πίτα γιαγιά. Ναι. Το χορευτικό αδερφό, πώς λέγεται το χορευτικό, της Κλίβανης. Του συλλόγου. Μπράβο. Είναι ο οποίος είναι και πάρα σύλλογος. πολύ ενεργός σύλλογος. Πάρα πολύ. Αυτός λοιπόν ο χοροδιδάσκαλος είναι δική του όλη αυτή. Είναι ιδιωτική συλλογή Ζιώδα Στέργιου. Όλα αυτά είχαμε γνωριστεί και μας τα έδωσε να τα φιλοξενήσουμε στην έκθεσή μας και τον ευχαριστούμε ιδιαίτερα. Ο οποίος κατάγεται και από το Σιράκο. Βλέπουμε ένα πολύ ωραίο κέντημα στο Ζυγκούνι που δεν το βλέπουμε συχνά. Όσο πιο πολύ ήταν το κέντημα, τόσο πιο πολύ πλούσια ήταν η κοπέλα που τα φόραγε. Στο Σιράκο βλέπουμε αυτό εδώ πέρα τα πολύ ωραία κοσμήματα. Το Σιράκο ήταν ο Μπούλγαρης, οι Μπούλγαροι ο οίκος την Καταλαβαίνετε ότι άνθιζε όλη η αργυροτεχνία και η αργυροχρυσοκοΐα στην περιοχή. Συνεχίζουμε με αντρικής Κλίβανης. Εδώ βλέπουμε ότι υπάρχει η κοιλώτα το παντελόνι που είναι διαφορετικό από τα υπόλοιπα μέρη της Υπήρου. Συνήθως είναι το ποτούρι, το ίσιο, το παντελόνι. Και επίσης ένα χαρακτηριστικό ότι σε εκείνα τα χωριά, ανάλογα το χρώμα που είχαν οι ρίγες από το ζωνάρι, ήταν και άλλο χωριό. Οπότε καταλάβαιναν από ποιο χωριό είναι βλέποντας το χρώμα από το ζωνάρι, ας πούμε, ήταν ένας τρόπος. Φυσικά πάμε στο Μέτσοβο. Το Μέτσοβο, κλασική, ιατρική, η φουστανέλα δεν είναι γυλαίκο, το οποίο καταλήγει σε φούστα με τις πιέτες τις χοντρές, βλάχη, πλούσιο μέρος, το γυλαίκο του, ο ντουλαμάς λέγεται αυτό από πάνω, το οποίο είναι το μάλινο αυτό, το οποίο καταλήγει σε φούστα. Βλαχοφόρη. Η Μακεδονία είναι παρούσα.
ένα από τα... Κοίτα τώρα τι φοράει. Φοράει το φόρεμα, το οποίο βελούδο και έτσι. Φοράει το ένα ζυγκούνι από κάτω, το οποίο είναι αυτό. Φοράει την ποδιά και από πάνω άλλο ζυγκούνι. Δηλαδή πόσα κομμάτια έχει επάνω η φορεσιά στο να αντιμετωπίσουν το κρύο και να μπορούν να κινηθούν και βάζοντας, ας πούμε. Βλέπεις τώρα. Περίτεχνη η πόρπη, η τσαρουχωτή, η οποία κάνει το σχήμα του τσαρουχιού, εδώ πέρα. Και αυτή είναι. Οι πιο πολλές πόρπες, όπως θα δείτε, έχουν το σχήμα του τσαρουχιού. Και φτάνουμε στο πιο μεγάλο και πιο τρανό κομμάτι της έκθεσής μας. Το λεγόμενο πυρπυρί Ιωαννίνων. Αυτό μπορεί να θυμίζει ζυγκούνι, αλλά λέγεται, βλέπετε το ζυγκούνι από μέσα. Οι κάρτσες. Και φτάνουμε σε μια πανέμορφη φορεσιά εδώ. Εδώ το λέει νηφική φορεσιά Ζήτσας 1920. Βάζανε κόκκινο, ότι στο γάμο το μόνο που βοήθησαν σε χρώμα ήταν ένα κόκκινο που το συνήθως το ρίχνανε μπροστά. Η τσίπα τη ρίχνανε σαν ύφασμα για να πάνε στο γαμπρό. Κόκκινο ήταν το μόνο χρώμα που θα μπορούσε να είναι εκτός από τη φορεσιά. Είναι η διάδικη φορεσιά. Τσιγάρα. Είναι από διάφορες περιοχές της Ελλάδας, από την Ξάνθη, από τη Δράμα, από το Αγρίνιο. Το Αγρίνιο είχε τεράστια παραγωγή καπνού. Πάρα πολλά καπνά, πάρα πολλά. Ο κόσμος ζούσε αυτά τα καπνά αποκλειστικά. Και εδώ βλέπεις ένα χάρτη. Αιγαίο πέλαγος. Πώς, εδώ είμαι, εδώ. Πάρουμε να γιατί κοιτούν. Όπου είναι απίστευτο που μυρίζουνε. Ήταν καπνός, περιοχές πιο απομονωμένες για να μην σε επηρεάζουν οι άλλες καλλιέργειες. Ο πασμάς είναι, το καπνός είναι ένα φυτό που δεν θέλει υπότιστη. Οι δικές μας ποικιλίες ήταν πολύ καλύτερες στα Είμαστε στην παλιά πόλη. Είναι πάρα πολύ ωραία. Έχει πάρα πολλά παλιά κτίρια, άλλα από αυτά, κάποια είναι εγκαταλειμμένα τελείως, κάποια όμως είναι πάρα πολύ ωραία συντηρημένα και διατηρημένα. Η πόλη χρονολογείται ότι χτίστηκε το 1829, γιατί την περίοδο εκείνη έγιναν πάρα πολύ μεγάλοι και καταστροφικοί σεισμοί στην περιοχή. Οπότε η πόλη που βρισκόμαστε τώρα και μπορεί κάποιος να δει ερχόμενος στην Ξάνθη, είναι χτισμένη πάνω στα ερείπια των παλιών πόλεων. Γεια σας! Γεια σας! Και οι άνθρωποι χτίσανε τα σπίτια τους με κέντρο τις εκκλησίες κυρίως.
Επίσης, αυτό που παρατηρήσαμε περπατώντας λίγο μέσα στην πόλη είναι ότι το μουσουλμανικό στοιχείο είναι πάρα πολύ έντονο. Υπάρχουν πάρα πολλές γυναίκες που φοράνε τη χαρακτηριστική μουσουλμανική μαντήλα και νέα κορίτσια. Άρα ζουν και έχουν τη ζωή τους εδώ. Δεν το έχουμε ξαναδεί αυτό το πράγμα σε πόλη της Ελλάδας, αλλά είναι πάρα πολύ όμορφα. Μέσα στην παλιά πόλη είναι πάρα πολύ όμορφα και υπάρχουν και πάρα πολύ ωραία μαγαζάκια, παλαιοπολία που πουλάνε ασημικά, διάφορα πραγματάκια τα οποία έχουν πολύ μεγάλο ενδιαφέρον.